Θα ήθελα εδώ πέρα να κάνω μια μικρή αφιέρωση στον αγαπητό Μαρίνο, που τις προάλλες ανέβασε ένα βίντεο σχετικά με τους The Smiths, όπως επίσης και για τους Stereo Labs. Πραγματικά τους Smiths έμαθα να τους αγαπάω τον τελευταίο σχετικά καιρό. Ήταν μια από τις μπάντες που εξ αρχής όταν τις πρωτοάκουσα δεν μου μίλησαν ιδιαίτερα. Η φωνή του Morrissey είναι πολύ ιδιαίτερη, αλλά εμένα τότε δεν μου είχε κάνει το κλικ, μου το έκανε αργότερα το κλικ όταν μπήκα περισσότερο στο χώρο αυτό που λέγεται post-punk, παύλα dark wave, παύλα gothic rock. Όλο αυτό το στυλ μουσικής με τράβηξε και προς τους The Smiths. Τους Stereo Labs παρεμπιπτόντως δεν τους ήξερα, μέχρι τώρα τους έμαθα τον Μαρίνο και θα θέλω πάρα πολύ να τους ψάξω περισσότερο. Εδώ πέρα θα αναφερθώ βασικά, αν μιλάγαμε πάλι για The Smiths, εγώ έχω δύο βασικά δουλειές. Έχω τη συγκεκριμένη δουλειά τους που ακούει στο όνομα The Queen is Dead, που το θεωρώ ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ των The Smiths. Ο Μαρίνος αναφέρεται πάνω σε αυτό, μη τι άλλο πίσω και στα άλλα άλμπουμ τους. Ήταν το τρίτο τους νομίζω full length άλμπουμ. Όπως έχω και μια συλλογή που ακούει στο όνομα The Sound of the Smiths, που αυτά είναι και η πρώτη μου επαφή με το συγκρότημα πριν μερικά χρόνια. Τώρα, όσον αφορά, θέλω να κάνω εδώ πέρα ένα βίντεο που θα αναφερθώ σε κάποιες δουλειές σε αυτό τον γενικό χώρο. Άλλα συγκροτήματα, έχω κάνει και άλλο βίντεο συγκεκριμένο πάνω σε dark wave και gothic rock ή επίσης post-punk, αλλά εδώ θα αναφέρω κάποιες έτσι κάποια συγκροτήματα που μπορεί κάποιος να ψάξει πάνω σε αυτό το χώρο, που μου αρέσουν ιδιαίτερα. Να αναφερθώ στους Television. Νομίζω ότι και η Television είναι από το Ηνωμένο Βασίλειο, νομίζω. Με το συγκεκριμένο τους πρώτο τους άλμπουμ, νομίζω και το πρώτο τους άλμπουμ, που ακούει Marquee Moon, που επίσης είναι πάρα πολύ καλό και ιδιαίτερο και θεωρείται μάλιστα από τις πρωταρχές του punk κινήματος, το συγκεκριμένο αυτό άλμπουμ των Television. Και να συνεχίσω εδώ πέρα με τους Γερμανούς Belphegor, που είναι ένα καθαρά, θα λέγαμε, dark wave συγκρότημα τριών μελών από τη Γερμανία. Το συγκεκριμένο τους άλμπουμ ακούει στο όνομα Belphegor. Δεν ξέρω αν έχουν κάνει κάτι άλλο επιπλέον. Μην τους μπερδεύουμε όμως φυσικά με τους Αυστριακούς Belphegor, που είναι φυσικά ένα είδος Black Death metal συγκροτήματος. Άλλοι Αυστριακοί Belphegor και άλλοι Γερμανοί Belphegor. Εδώ πέρα κάνω την κουβέντα φυσικά για τους Γερμανούς Belphegor, που είναι dark wave post-punk συγκρότημα. Αν μη τι άλλο, και το συγκεκριμένο άλμπουμ των Belphegor είναι πάρα πολύ καλό, των Αυστριακών, που στο όνομα Necrodemon Terror Satan, κάπως έτσι, Satan. Okay. Αλλά τώρα ακόμα περισσότερο, και εδώ θα αναφερθώ σε ένα συγκρότημα που ακούγεται από πίσω ο ήχος όσο ακούγεται. Ένα συγκρότημα που παλιότερα έχω μιλήσει και για αυτό, τις Savages. Οι Savages βασικά δημιουργήθηκαν, είναι αγγλικό συγκρότημα που δημιουργήθηκε στο Λονδίνο το 2011. Νομίζω ότι κάποιοι λένε ότι αν υπάρχουν ακόμα και σήμερα, κάποιοι λένε ότι διέλυσαν το 2017, άλλοι λένε ότι υπάρχουν ακόμα και μάλιστα κυκλοφόρησαν ένα EP το 2021 μαζί με τους Singers Project, κάπως έτσι, το λεγόμενος Our Voice, το EP. Αλλά βασικά έχουν κυκλοφορήσει από το 2011 μέχρι τώρα δύο full length albums, και αυτό είναι γνωστές. Μιλάμε πρώτα απ' όλα για ένα all female συγκρότημα, ένα γυναικείο συγκρότημα με 4 μέλη, όπου η τραγουδίστριά τους και η ηγέτης τους είναι η Γαλλίδα ηθοποιός και τραγουδίστρια Jenny Beth. Αμήν τι άλλο, δηλαδή μιλάμε για βρετανικό συγκρότημα με Γαλλίδα αρχηγό, κάπως έτσι. Λοιπόν, το στυλ που παίζουν είναι ένα είδος post-punk που θυμίζει τόσο την Siouxsie and the Banshees όσο και τους Joy Division. Πραγματικά.
Πραγματικά είναι πάρα πολύ καλό στο στυλ που παίζουν. Αυτό το post-punk ακριβώς όπως πρέπει να παιχτεί. Λοιπόν, εδώ να αναφερθώ στις δύο full-length δουλειές τους. Πρώτα απ' όλα το debut τους άλμπουμ, από το οποίο και τις γνώρισα, που ακούει στο όνομα Silence Yourself, που βγήκε το 2013 και είναι καταπληκτικό. Για όποιον αρέσκεται σε αυτόν τον ήχο, τον post-punk και τον dark wave, ιδιαίτερα του post-punk, και σε όποιον του αρέσει τόσο η Siouxsie όσο και η Joy Division, θα του αρέσουν ιδιαίτερα και οι Savages, έτσι κι αλλιώς. Ένα αυτό, το οποίο το θεωρώ και το κορυφαίο τους άλμπουμ. Όπως επίσης το δεύτερο full length άλμπουμ που ακούει στο όνομα Door Life, το οποίο βγήκε το 2016. Και είναι το συγκεκριμένο. Λοιπόν, και οι δύο δουλειές κυκλοφόρησαν από την Matador. Okay. Και μάλιστα το ωραίο της υπόθεσης είναι και ο τίτλος που φέρει η εταιρεία, ο μη τι άλλο είναι και το μήνυμα του Μαρίνου πολλές φορές, Love is the answer. Λοιπόν, για να δω και εδώ, εδώ έχουν ένα επίσης, δεν ξέρω αν είναι του συγκροτήματος το μήνυμα, γιατί εδώ έχουν ένα άλλον τίτλο του στυλ Don't let the fuckers get you down. Λοιπόν, μιλάμε για όποιον αρέσκεται σε αυτόν τον ήχο. Δεν έχω ακόμα το EP του στο Our Voice, αλλά αυτές οι δύο δουλειές για μένα είναι καταπληκτικό, καινούριο σχετικά αγγλικό post-punk. Το κάτι άλλο, αυτές τουλάχιστον οι προτάσεις για την ώρα, πρωί Κυριακής. Για την ώρα να έχουμε μια καλή Κυριακή και να μπούμε στην επόμενη εβδομάδα κανονικά από το Ισραήλ, την Ιερουσαλήμ. Stay metal και stay heavy.